Έλα, πάμε. Θέλω να δω τις στροφούλες. Εδώ, κάνε μια στροφούλα δεξιά και μετά μια αριστερά και πάλι δεξιά. Είμαι πίσω σου, μη σκέφτεσαι τους άλλους. Μη φοβάσαι το σκύλο, έλα. Να και ένα σκύλο. Έλα, σε τραβάω και βίντεο. Ναι, τώρα χωρίς. Εντάξει, τώρα με λίγες τροφούλες, εντάξει, τώρα πήγαινε όπως μπορείς εδώ. Εκεί που έχει χώρο θα κάνεις τροφούλες, άμα δεν έχει, έτσι κι αλλιώς τρίβει. Πάμε. Μπράβο. Έτσι, τέλεια. Γονίτσα, γονίτσα, γονίτσα. Τέλεια, γονίτσα. Μπράβο, πάμε. Πάμε, πέρασε από εδώ, ανάμεσα στα παιδάκια πέρασε. Μπράβο. Έλα πάρει. Περνάς, μπράβο. Γονίτσα. Ωραία. Πολύ ωραία πας. Γονίτσα. Μπράβο, γονίτσα. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Οπ, γονίτσα. Πέσε, πέσε, πέσε. Μπράβο, Μαρίλια, μπράβο, μπράβο, κρατήθηκες. Γονίτσα, σε παρακαλώ, γονίτσα. Μπράβο. Τώρα αυτοί τι κάνουν εδώ, μαζεύτηκαν και μιλάνε πάνω στην πίστα. Κάνε λίγο, φρέναρε λίγο εδώ γιατί... Μην κάθεστε μες στην πίστα, θα περάσει κανείς και θα σας χτυπήσει πολύ άσχημα. Μην κάθεστε μες στην πίστα, όλοι μες στην πίστα είναι πολύ επικίνδυνο. Παιδιά, ουρά, μην πιάνετε το μέρος όλο έτσι, ουρά. Έλα. Εσείς θα πάτε πάνω. Χαρτί ρε, λέει. Αντώνη, Αντώνη, έτσι για τσίπορο για αυτά είπες στο Λούκο.